Κερνάω Βαρόα. Γεια σας παιδιά, φέραμε τα μελισσάκια μας από Εύβοια, γυρίσανε την προηγούμενη εβδομάδα. Τα έχω φέρει, τα φέρα την Κυριακή. Τα επιθεώρησα την Κυριακή που ανέβηκα στην Εύβοια. Είχαν ξεγονέψει τελείως, τα μελίσια πεινούσανε, δεν είχαν πολλές γύρες πάνω εκεί στην Εύβοια. Ότι δούλεψε λίγο ο Κισός στην αρχή και η Ακονιτσιά. Μετά οι βροχές που έκανε δεν ευνόησαν και πολύ το ρίκι. Και τα μελίσια ξεγονέψανε και πεινούσανε, να σας πω την αλήθεια. Δεν είχαν και πάρα πολλά μέλια. Όταν πήγα είχε αρχίσει να δίνει λίγο η κουμαριά, αλλά εκεί δεν έχει και πολλές κουμαριές. Οπότε τα πήρα. Και τα έφερα εδώ Αθήνα. Και το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν κατευθείαν, αφού ήταν ξεγονεμένα, το όνειρο κάθε μελισσοκόμου τέτοια εποχή, να έχει ξεγονεμένα μελίσια, έπιασα να κάνω θεραπεία για Βαρόα, ενστάλλαξη. Φαρμακάκι είχα από πέρυσι, δεν θα πω σκευάσματα και τέτοια, χημικό είναι. Και πέρυσι, όπως είχα πάρει την τελευταία φορά με τη σύριγγα μια μικρή δοσολογία, είχε πέσει μέσα στο παλιό το φάρμακο 2 σταγόνες νερό, κυριολεκτικά 2 σταγόνες από τη σύριγγα. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα το φάρμακο να μου το χαλάσει. Καταρχήν αλλοιώθηκε η όψη του, ήταν υγρό και μετά άρχισε να κρυσταλλώνει μέσα, έκανε κάτι άσπρα κρυσταλλάκια. Τα είδα, λέω εντάξει ρε παιδάκι μου, δεν θα χάλασε. Και έκανα 2 χέρια ραντιστό στα μελίσια, παιδιά, και έπεφταν 1, 2 στο μελίσι Βαρόα. Άντε σε ένα βρήκα και 4. Και λέω, κάθομαι και το σκέφτομαι, λέω παιδιά δεν γίνεται, λέω, να ήρθαν εξεγονεμένα μελίσια από την Εύβοια όλο το καλοκαίρι εκεί με full Βαρόα. Τους είχα κάνει ένα μικρό ξαλάφρωμα με ταινίες γλυκερίνη και οξαλικό το Σεπτέμβρη, μετά το τρίγο του πευκόμελου που έκανα. Και όχι ρε, μου παίρνει τα χαρτιά ο αέρας, όχι ρε γαμώτο. Την πατήσαμε. Και που λέτε, πήρα καινούριο φαρμακάκι και σήμερα το πρωί τους έκανα ξανά. Θέλει κανένας Βαρόα παιδιά? Να ξεκινήσω να μετράω? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Λοιπόν παιδιά, χοντρά έχουμε 50 τσιμπούρια. Αυτό είναι ένα χαρτί που είχα απλώσει βαζελίνη. Το είχα βάλει κάτω από τα μελίσια για να δω, για να κάνω έλεγχο πτώση Βαρόα. Το πρώτο έχει 50. Το δεύτερο δεν έχει τόσες πολλές, έχει λιγότερες. Εδώ και αυτή και αυτή και αυτή και αυτή. Κάτσε που είναι το ξέστρο. Να σας τις δείχνω. Είχα βάλει σε αρκετά μελίσια χαρτί. Καλά εδώ πέρα παιδιά γίνεται πόλεμος έτσι. Κοιτάξτε, όλα αυτά εδώ που μαυρίζουν είναι τσιμπούρια. Ελάτε το βράδυ σπίτι, κερνάω. Τι να μετρήσω εδώ πέρα, πλάκα μου κάνεις? Γι' αυτό πρέπει να... εδώ δεν έχουμε. Δεν είχα βάλει χαρτάκι σε αυτές τις ξύλινες. Είχα βάλει μόνο σε αυτές που έχουν κινητό πάτο. Γι' αυτό βολεύουν αυτές οι κυψέλες, γιατί τις κάνεις ό,τι θες. Εδώ αυτό μας το πήρε λίγο αέρα στο χαρτί. Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Κρατάω αρχείο ποια είχε πιο πολύ Βαρόα και ποια όχι.
σαν αρχείο. Εδώ βλέπουμε το μελισσάκι της ζυγαριάς που ήταν αρκετά μεγαλούτσικο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Και εδώ βλέπουμε μπόλικα, τσιμπούρια. Να σας κάνω κανένα κοντινό. Να δείτε πως είναι, εσείς που δεν ξέρετε. Κοίτα το καβουράκι πως είναι. Αυτή ακόμα κουνιέται. Ακόμα κουνιέται. Θα ψοφήσει όμως σύντομα και αυτή κουνιέται. Εδώ αγκαλίτσα χορεύουνε σιρτάκι. Πόλεμος, παιδιά. Επόμενο μελίσι. Παιδιά, δεν τρομοκρατούμε. Γνωρίζω ότι έχουν τα μελίσια μας βαρόα. Και τόσοι που βλέπω καλά είναι. Περίμενα και χειρότερα αποτελέσματα. Να και εδώ όλα ό,τι μαυρίζουν είναι τσιμπούρια. Και γι' αυτό κάνουμε τώρα θεραπεία που είναι ξεγονεμένα, ώστε να καθαρίσουμε. Και το βίντεο δεν είναι για να σας δείξω τη βαρόα που έχω. Είναι για να σας πω ότι να που είχα το φάρμακο από πέρυσι και δεν έκανε δουλειά. Δηλαδή πρέπει να προσέχουμε τα σκευάσματα που χρησιμοποιούμε. Δηλαδή το οποιοδήποτε σκεύασμα και αν παίρνουμε, από ταινίες, ξυλάκια, καπνούς, εξαχνωτές, πρέπει να κάνουμε έλεγχο, να δούμε πέφτει βαρόα με αυτό που βάζουμε ή τσάμπα πληρώνουμε. Γιατί υπάρχουν και αυτές τις περιπτώσεις, όπως την πάτησα εγώ ας πούμε τώρα, που είχα το φάρμακο από πέρυσι και τελικά δεν έκανε δουλίτσα και αναγκάστηκα και πήρα καινούριο για να δω αν όντως το παλιό δεν δούλευε ή όχι. Και τελικά αποδείχτηκε ότι καλά κατάλαβα ότι δεν έκανε δουλειά. Τα μελισσάκια δεν είναι μεγάλα. Μπορεί να σας δείξω κάποια πλάνα που έχω. Είναι μικρούλια. Είναι τριαράκια, διαράκια έχω κάνα δυο. Και τα υπόλοιπα είναι τριάρια και τεσσάρια. Δεν είναι μεγάλα τα μελίσια. Δυστυχώς πέσανε πολύ στην Εύβοια. Αυτά είναι τα μελίσια από την Εύβοια. Ό,τι απέμεινε. Αυτός εδώ είναι ένα τελάρο. Ο δίπλα ένας τριαράκης. Μέχρι τα 2 τρίτα του πλαισίου πατάει. Αγρίεψα. Αυτός εδώ ήταν μικρούλης. Μια χούφτα έχει μείνει. Και εδώ διαράκης. Και αυτό τριαράκι το έχω. Φελιζόλ δεξιά αριστερά. Κοίτα, η βρωμοσφίγγα μπήκε μέσα. Να, εδώ έχουμε και ένα τεσάρι. Και το μελισσάκι που είχα πάνω στη ζυγαριά, που όλο αυτό το διάστημα στην Εύβοια μας έδειχνε μικρές ποσότητες μείον, 100 έως 200 γραμμάρια. Έχει μείνει ένα τεσάρι. Ήταν ξεγονεμένα όλα τα μελίσια που έφερα. Ελάχιστα είχαν γόνους. Αλλά με το που ήρθαν εδώ αυτή τη βδομάδα βρήκανε λίγες γυρούλες στην Αθήνα. Και θα κάνουν κάνα μικρό γονάκο τώρα μέχρι τα Χριστούγεννα. Δηλαδή θα έχουν ξαναξεγονέψει για να ξανακάνω και άλλη μια θεραπεία για την βαρόα τότε. Εδώ εμείς στην Αθήνα ως συνήθως και με άλλους μελισσοκόμους που μιλάω εδώ στην περιοχή, ως συνήθως εκεί γύρω στις 25
5 Δεκεμβρίου τα Χριστούγεννα με αρχές Γενάρη, πάντα τότε σε αυτό το διάστημα τα μελίσια έχουν 5 μερούλες που ξεγονεύουν, ας πούμε. Και φέτος δεν το βλέπω δυναμικό το χειμώνα μέχρι Δεκέμβρη. Τα βλέπω τα μελίσια να γονεύουν και να μην ξεγονεύουν. Θα δείξει, μάλλον θα χαλάμε γόνους πάλι, αναγκαστικά, τι να κάνουμε. Θα δείξει. Τώρα σημασία έχει να καθαρίσουμε ό,τι βαρό μπορούμε πάνω από τη μέλισσα, από τη στιγμή που είναι ξεγονεμένα. Τα χαρτιά πριν να ξαναβάλω μέσα με το ξέστρο, τα καθαρίζω για να έχω καλύτερη εικόνα, γιατί άμα βάλω πάλι το χαρτί μέσα με τα τσιμπούρια και ξανακάνω θεραπεία δεν έχει νόημα, γιατί θα βλέπω πάλι τσιμπούρι κάτω. Οπότε πρέπει να τα καθαρίσουμε πριν τα βάλουμε πάλι μέσα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Κάντε μια εγγραφή και ένα μου αρέσει στο βίντεο αν σας άρεσε. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.